Καλημέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο ever σε αυτό το κανάλι. Όπως μάλλον θα είδατε στα stories στο Instagram ή στο TikTok, έχω πάρει τη νέα κάμερα Sony ZV-E10, η οποία είναι ειδική για vlogging, οπότε είπα τώρα να αρχίσω έτσι το content creation λίγο πιο δυναμικά, να ανεβάζω πιο συχνά σε πιο τακτική βάση στο Instagram, στο TikTok και πλέον και στο YouTube. Αυτό το βίντεο θα είναι ένα vlog 3 ημερών, γιατί σήμερα το βράδυ φτάνουν η μαμά μου και ο αδερφός μου από Βέλγιο και θα πάμε την Κυριακή και Δευτέρα στο εξοχικό μας στη Χαλκιδική οικογενειακώς, έτσι να κολυμπήσουμε, να περπατήσουμε, να περάσουμε καλά. Οπότε είπα να σας πάρω μαζί μου και είναι και καλή αφορμή για να ανεβάσω το πρώτο μου βίντεο. Πέρα από αυτό, σε αυτό το βίντεο θα έχουμε και ένα mini haul προϊόντων από το παντοπωλείο και ένα unboxing, το οποίο δεν σας λέω ακόμα που είναι. Αυτά νομίζω. Ναι, ας ξεκινήσουμε. Είναι τώρα Σάββατο πρωί, μόλις ξύπνησα, έκανα λίγο editing στον υπολογιστή. Υποτίθεται είχα πει ότι θα διάβαζα για τη σχολή, φυσικά δεν άνοιξα βιβλίο. Αλλά δεν πειράζει, γιατί όπως σας είπα είμαι πάρα πολύ excited σήμερα, γιατί έχω τη μαμά μου και ο αδερφός μου από Βέλγιο και έχω ένα μήνα να τους δω σχεδόν, οπότε το αισθάνομαι σήμερα θα είναι μια πολύ καλή μέρα. Πάω να ετοιμάσω ένα γρήγορο πρωινό και τα λέμε σύντομα. Μόλις τελείωσα το πρωινό και πάμε να σας κάνω ένα catch-up στη ζωή μου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είχα να ανεβάσω αρκετό καιρό content στο Instagram και στο TikTok. Ειδικά στο Instagram που ανέβαζα stories σε σχεδόν καθημερινή βάση. Και τώρα είχα να ανεβάσω πάνω από 10 μέρες τίποτα. Και αυτό είναι λόγω του ότι η σχολή ξεκίνησε δυναμικά ήδη. Θεωρίες, εκραστήρια και δεν συμμαζεύεται. Και είναι και στο διόλου τη μάνα από εκεί όπου μένω. Και τώρα, για όσους δεν το ξέρουν, πιάσα και δουλειά σε μια εταιρεία marketing όπου κάνω άμεσες πωλήσεις. Οπότε όταν δεν είμαι στη σχολή είμαι στη δουλειά, οπότε όταν δεν είμαι στη δουλειά είμαι στη σχολή. Και στο σπίτι λείπω, χτυπάω κανονικά τα 12 ώρα. Φεύγω 8 παρά το πρωί για να πάω γυμναστήριο. Από εκεί πέρα πηγαίνω κατευθείαν είτε στη δουλειά είτε στη σχολή, αναλόγως στο πρόγραμμα. Και μετά από εκεί ξαναγυρνάω σπίτι μετά τις 8 το βράδυ, με την κίνηση που υπάρχει το βράδυ και με τον ΟΑΣΤ, τον αγαπημένο μου. Οπότε στο σπίτι φτάνω μόνο για κάτι να φάω ό,τι προλαβαίνω και μετά κατευθείαν για ύπνο καπάκι, γιατί προτιμώ να πηγαίνω νωρίς για ύπνο όσο πιο νωρίς μπορώ, παρά να το τραβάω μέχρι αργά 12-1 και μετά να πρέπει να ξυπνήσω το επόμενο πρωί στις 7.30 ξέρω εγώ και να μην μπορώ να κουνηθώ, να μην μπορώ να ανοίξω τα μάτια μου. Η αλήθεια είναι πιεστικό, πολύ πιο πιεστικό όπως το περίμενα, ειδικά σε σύγκριση με πέρυσι που πέρυσι είχα μόνο μια σχολή και ένα γυμναστήριο, τίποτα άλλο. Και πάλι έλεγα πω τι κουραστική που είναι η ζωή μου, τι πολλά που κάνω. Εν τω μεταξύ γυρνούσα σπίτι το πολύ 4 το απόγευμα, δηλαδή συνήθως γυρνούσα 2-3 το μεσημέρι, άντε 4,5 max. Και πολλές φορές κιόλας δεν είχα τι να κάνω, έλεγα, σκεφτόμουν ξέρω εγώ πώς θα γεμίσω τώρα το χρόνο μου, τι να κάνω, άντε να πάρω κάτι να διαβάσω για τη σχολή, μιας που είμαι και φοιτήτρια, να κάνω αυτό που πρέπει. Τώρα οριακά προλαβαίνω να πάω τουαλέτα. Σίγουρα χρειάζομαι το χρόνο μου να εγκληματιστώ, να προσαρμοστώ σε αυτό το νέο ρυθμό ζωής και νομίζω ότι έχω αρχίσει ήδη και προσαρμόζομαι. Βέβαια, σε όσους το λέω μου λένε πρόσεχε τον εαυτό σου, μην κουράζεσαι υπερβολικά, κράτα ας πούμε έτσι ισορροπίες, αλλά νομίζω προς το παρόν το έχω υπό έλεγχο. Οπότε γι' αυτό για content creation έχω μόνο χρόνο τα Σαββατοκύριακα για filming και editing. Μέσα στη εβδομάδα είμαι full σχολή δουλειά, οπότε έτσι έχω φτιάξει ένα πρόχειρο πρόγραμμα στο μυαλό μου του πότε θα κάνω τι, γιατί το πρόγραμμα σχολής και δουλειάς είναι στάνταρ, τις καθημερινές, οπότε τα Σαββατοκύριακα βάζω ό,τι άλλη δουλειά δεν προλαβαίνω να κάνω μέσα στη εβδομάδα, την κάνω το σουκού. Οπότε θα δούμε πώς θα τα ενσωματώσω όλα, λογικά θα το βρω. Bear with me. Στην αρχή ίσως χρειαστεί λίγο περισσότερο χρόνο και δεν είμαι τόσο τακτική με το περιεχόμενο που ανεβάζω στα social media, αλλά που θα πάει κάποια στιγμή θα το βρω. Αυτά. Εδώ έχω τη ζεστή μου σοκολάτα, την έχω πιει ήδη, αλλά το κύπελο το κρατάω για video purposes. Πάω να κάνω ένα ντους και σας αφήνω εδώ για τώρα. Λοιπόν, είναι Παρασκευή τώρα, μόλις επέστρεψα από τη σχολή και κανονικά κανόνιζα να πάω στον παντοπωλείο αύριο. Αλλά μόλις τώρα συνειδητοποίησα ότι αύριο είναι Αγίου Δημητρίου, οπότε όλα τα μαγαζιά είναι κλειστά. Οπότε θα πάω τώρα και εννοείται θα σας πάρω μαζί μου.
επιστρέψαμε από το παντοπωλείο. Πάμε τώρα να σας κάνω ένα mini haul του τι πήρα, να δείτε κι εσείς. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα πιο βασικά, τόφου και τέμπε. Τέμπε πάντα της Piece by Piece. Έχουν το πιο νόστιμο τέμπε που έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Φτιαγμένο με 100% σόγια και είναι και πάρα πολύ μορφή συσκευασία. Και φτιάχνουν και τέμπε από ρεβίθι. Αυτό είναι από σόγια και νομίζω να έχει 2 γραμμάρια πρωτεΐνης παραπάνω ανά 100 γραμμάρια σε σχέση με το τέμπε του ρεβιθιού. Αλλά εντάξει, σιγά μικρή διαφορά. Μετά, γιαουρτια σόγιας, Greek style πάντα, για να είναι παχύρευστο, στραγγιστό. Και πήρα και ένα με γεύση μύρτιλο. Από τη συγκεκριμένη εταιρεία, είναι η αγαπημένη μου γεύση από όσες έχω δοκιμάσει, οπότε την πήρα. Μετά τι άλλο, νυφάδες κοινόα. Εγώ προσωπικά τις βάζω στο γιαούρτι, αλλά μπορείς να τις βάλεις όπου θες, είναι πολύ χρηστικές, σε oatmeal, σε porridge, παντού. Γεμάτες φυτιεσίνες, υψηλής ποιότητας φυτική πρωτεΐνη και άλλα χίλια δίχνονα στοιχεία και βιταμίνες, οπότε γιατί όχι. Σπόρι τσία, η αγαπημένη της μαμάς μου, που έρχεται αύριο, οπότε θα της κάνω έκπληξη. Γκρανόλα, πρωτεϊνική γκρανόλα. Και οι δύο, η αυτή συγκεκριμένη και η ίδια γκρανόλα, τα ίδια τα κομμάτια έχουν σοκολάτα γύρω-γύρω. Αυτή όχι, αλλά και οι δύο έχουν μέσα chocolate chips, κομματάκια σοκολάτας, οπότε τις λατρεύω απλώς. Πήρα και αυτά τα cornflakes της Yolanda να δοκιμάσω, τα πρωτεΐνο. Τα έβλεπα εδώ και μου φαντούσαν αρκετά δελαστικά. Οπότε είναι και υψηλά στα πρωτεΐνο, οπότε είπα να τα πάρω, να τα δοκιμάσω και θα σας πω review. Διατροφική μαγιά, εντάξει δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Βασικό στην κουζίνα, δεν λείπει ποτέ. Τι άλλο. Ναι. Πήρα και μια ζάχαρη καρύδας για να τη χρησιμοποιώ στις γλυκές μου συνταγές που φτιάχνω αντί για table sugar, πώς το λένε, κρυσταλλική ζάχαρη. At this point με ξέρετε ήδη, δεν μπορώ πουθενά χωρίς αυτό. Και όσοι δεν με ξέρετε θα με μάθετε. Γεια σας, είμαι η Άρτεμις και τρώω φαγητό για μωράκια 6 μηνών. Πέρα το ότι έχει την καλύτερη υφή και γεύση, είναι και εμπλουτισμένο με ιχνοστοιχεία και βιταμίνες, επειδή είναι για μωρά, οπότε διπλό το καλό. Και φυσικά δεν θα έφευγα από το παντοπωλείο αν δεν έπαιρνα το στόκ μου των προϊόντων της Nutri. Πήρα τις δύο αγαπημένες μου μπάρες, Salted Caramel και Cookie Dough. Την Cookie Dough είχα πάρα πολύ καιρό να τη βρω στο παντοπωλείο, δεν ξέρω γιατί ήταν out of stock, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που τη βρήκα. Και πήρα και τα Adorables στις 3 γεύσεις, πραλίνα, καραμέλα φιστίκι και coconut. Να και ένα overview των προϊόντων που πήρα από το παντοπωλείο. Τόφου, τέμπε, γκρανόλα, cornflakes, διατροφική μαγιά, νυφάδες σόγιας, ποριτσία, γιαούρτια, τα αγαπημένα της Nutri, ζάχαρη καρύδας και αυτά. Επιστρέψαμε στο Σάββατο. Η πτήση της μαμάς μου και του αδερφού μου έχει ήδη απογειωθεί, οπότε ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση. Εγώ τώρα θα κάτσω κάτι να διαβάσω για το πανεπιστήμιο, γιατί πραγματικά το έχω φορτώσει στον κόκορα. Οπότε, ναι, ευχηθείτε μου καλή αντοχή. Έφτασαν σπίτι και ετοίμασα μία σαλάτα με τόφου, τέμπε και διάφορα λαχανικά στη μαμά μου να φάει. Και η γιαγιά μου πήρε από την εστία κάτι γλυκά, όχι vegan, αλλά δεν πειράζει. Οπότε τώρα θα κάτσουμε όλοι να φάμε και μετά θα πέσουμε για ύπνο. Καλημέρα, μόλις φτάσαμε στο εξοχικό μας στη Χαλκιδική. Να η θέα από το μπαλκόνι μας, της σοφίτας, δεν χορταίνω ποτέ να τη βλέπω. Να τα και τα ζωντανά. Θα σε φάω ρε. Εσύ τι κάνεις? Μικρούλη! Έλα εδώ Μάγια, έλα εδώ. Δεν έρχεται. Τώρα, πρώτα θα τσιμπήσουμε κάτι και μετά λέμε να πάμε έτσι για μια ωραία χαλαρή βολτούλα στο χωριό, να δούμε τη θάλασσα, όλα αυτά που μας έλειψαν πάρα πολύ από το καλοκαίρι.
καθαρή, κοίτα τα παπουσάκια της. Ω, καλά, Επιστρέψαμε από τη βόλτα και τώρα θα πω για να χαλιώ το ντους, γιατί μετά θα βγούμε έξω να φάμε πίτσα. Έχω να φάω πίτσα πάρα πολύ καιρό. Τέλος πάντων, οπότε ναι, let's get ready. Τελείωσε το ντους και τώρα θα κάτσω να κάνω λίγη δουλειά στον υπολογιστή. Αλλά πρώτα πρέπει να μαζέψω λίγο το χάος που γίνεται στο γραφείο μου, γιατί δεν μπορώ να δουλέψω έτσι. Για αυτή την κατάσταση μιλάμε. Φτάσαμε και απλώς τα κούμπησε όλα εδώ πέρα πάνω, δεν συμμαζέψα τίποτα, οπότε δεν έχω που να δουλέψω, οπότε πρέπει να το συμμαζέψω λίγο. Κάθομαι τώρα να κάνω το διαιτολογικό περιστατικό που μας βάλανε στη σχολή για homework. Οπότε, ναι, έχουμε τι να απασχοληθώ. Έβαλα μια ζακέτα γιατί έπιασε ψύχρα και μου έφτιαξα και ένα μπολ με τόφου και κοιμά σόγες να φάω. Παιδιά, έχω το τόφου, το τρώω μό. Δεν ξέρω αν το κάνω λάθος, αν είμαι περίεργη. Εσείς πείτε μου όσοι τρώτε τόφου, πώς το τρώτε. Γιατί πρόσφατα είπα σε έναν vegan φίλο μου ότι το τρώω μό το τόφου. Και αυτό σοκαρίστηκε και μου λέει: τι φάση μου το τρως, δεν το μαγειρεύεις κάπως, δεν το κάνεις κάτι. Και του λέω: όχι. Και το ξέρω ότι οι περισσότεροι το τόφου το κάνουν κάτι, το μαγειρεύουν, το βάζουν σε κάποια συνταγή, το θερμαίνουνε. Αλλά νόμιζα ότι υπήρχαν και πάρα πολλοί άλλοι που απλώς το παίρνουν από το ψυγείο, από τη συσκευασία έτσι όπως είναι, χύνουν το ζουμί και το τρώνε, χωρίς να κάνουν κάτι άλλο, χωρίς να το κάνουν κάτι, χωρίς να το θερμάνουνε. Δεν ξέρω, είμαι μόνη περίεργη. Εσείς πείτε μου κάτι στα σχόλια όσοι το τόφου, πώς το τρώτε, για να μην νιώθω τόσο μόνη μου. Ετοιμαζόμαστε για την πιτσαρία και αυτό είναι το outfit, μαύρο παντελόνι που είναι flared και από πάνω αυτή η μαύρη ζακέτα που είναι cropped αλλά με κρυμάνικι. Simple, σύμφωνα με την εποχή, με κρυμάνικο γιατί θα κρυώσουμε. Εγώ η τελείως στην αρχή ήθελα να πάρω κάτι cropped tops και κάτι φούστες να φορέσω, δεν είναι καλά. Οπότε θα είμαστε λίγο πιο ρεαλιστές και θα βάλουμε αυτά. Για κοσμήματα σκέφτηκα αυτούς τους δύο κρίκους και αυτό το σταυρουδάκι, το οποίο αν κατάλαβα καλά από τη μαμά μου, το έχουμε από την βάπτισή μου. Οπότε είναι και αυτό σχεδόν 19 ετών. Φτάνουμε τώρα στην πιτσαρία. Σαν ορεκτικό πήρα μια γκουροντομάτα, η οποία τελικά βγήκε πολύ μεγαλύτερη από ό,τι την περίμενα. Και μια πίτσα με vegan τυρί και λαχανικά. Ένα τίμιο 9 στα 10, ήταν πολύ καλή. Και μετά εννοείται ότι σταματήσαμε για γλυκό. Εγώ πήρα ένα vegan bitter chocolate sorbet, σκούρη σοκολάτα. Και μια μπάρα η οποία δεν ξέρω τι έχει μέσα, αλλά η κυρία που μου την πούλησε μου είπε ότι είναι vegan και έχει goji berries, τα οποία μου αρέσουν. Οπότε την πήρα να δοκιμάσω. Και τελείωσε και η σημερινή ημέρα. Περάσαμε τέλεια, όλα τα φαγητά ήταν άψογα, πεντανόστιμα. Καληνύχτα και θα τα ξαναπούμε αύριο. Καλημέρα, καλημέρα. Είναι τώρα Δευτέρα πρωί και είμαστε έτοιμοι για την παραλία. Προφανώς, δεδομένων των εξωτερικών θερμοκρασιών, μάλλον δεν θα κολυμπήσουμε. Απλώς πάμε για να βουθήξουμε τα πόδια μας, να δούμε τη θάλασσα και έτσι να αναντεύσουμε το τοπίο.
Επιστρέψαμε από την παραλία και ήρθε τώρα η ώρα για το unboxing που σας είχα υποσχεθεί. Λοιπόν, μερικοί σας το μαντέψατε ήδη, μερικοί όχι. Εννοείται ότι είναι πάλι από το πολύ αγαπημένο μας Foss Kitchenware. Έχουμε εδώ όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό, οπότε πάμε τώρα να τα ανοίξουμε μαζί. Το κουτί θεϊκό όπως πάντα, δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο λατρεύω αυτά τα γελιστερά γράμματα. Όλο το design του κουτιού και μόνο είναι σεύσκης. Και πάμε τώρα να δούμε τι έχει μέσα. Καλά, ξέρω ήδη τι έχει μέσα γιατί το παρήγγειλα πριν από λίγες μέρες. Πώς ανοίγει, μην το κόψουμε. Ανοίγει λίγο δύσκολα. Τα κατάφερα. Κάτσε να το ανοίξω μπροστά στην κάμερα. Don't let your mind bully your body. Αυτά τα positive μηνυματάκια τα λατρεύω, δεν ξέρετε πόσο μου αρέσουν και είναι και αυτοκολλητάκι αυτό. Σαν πρώτο κομμάτι έχουμε το ένα και μοναδικό Curvy Wonder. Replay. Το ένα και μοναδικό Curvy Wonder. Θυμάμαι το ήθελα να το παραγγείλω από Αύγουστο, τότε που είχαν τη μία εβδομάδα με τις μεγάλες εκπτώσεις και ήταν out of stock. Και από τότε έβαλα τη διεύθυνση μου mail για να μου έρθει ειδοποίηση όταν θα ξανυπάρχει σε stock. Και μέχρι και τώρα που τα παραγγείλα πριν από μια εβδομάδα, ξέρω εγώ, δεν είχε, τότε μου ήρθε ειδοποίηση ότι ήρθε το κύπελο. Μέχρι τότε το κύπελο αυτό ήταν out of stock, το ήθελα τόσο πολύ και μόλις μου ήρθε ειδοποίηση ότι ξανυπάρχει διαθέσιμο αυτό το κύπελο, εκείνη την ώρα ήμουν μέσα στο λεωφορείο, παράτησα ό,τι έκανα, πήρα την κάρτα μου μέσα στο λεωφορείο, μέσα στο 10 συγκεκριμένα και έκανα την παραγγελία. Αυτό το κύπελο είναι πραγματικά ειδικά φτιαγμένο τώρα για φθινόπωρο χειμώνα. Με φαντάζομαι στο γραφείο μου να κάθομαι να διαβάζω και να έχω εδώ πέρα δίπλα τη ζεστή μου σοκολάτα με σαντιγί. Για κάντε το λίγο εικόνα. Εντάξει, φοβερό. Φυσικά δεν θα συμβεί ποτέ αυτό, γιατί όπως σας είπα πριν, μάλλον θα βρίσκομαι συνέχεια είτε στη σχολή είτε στη δουλειά. Και όταν θα έχω επιτέλους το χρόνο λίγο να διαβάσω και θα στρωθώ για να περάσω την εξεταστική, μάλλον δεν θα προλαβαίνω να πίνω παράλληλα στη σοκολάτα. Οπότε ναι, αλλά δεν πειράζει, τα όνειρα καλό κάνουνε. Moving on to the next one. Έχουμε φυσικά αυτό που είχα πάρει και στα γενέθλια στη μαμά μου, νομίζω δεν σας το είχα δείξει, αλλά το ήθελα πάρα πολύ. Το Adorable. Πείτε μου αν έχετε δει πιο τέλειο μπολ στη ζωή σας. Σχεδιασμένο καρδούλα, ροζ, με σχέδιο καρδούλα, είναι το aesthetic μου, είναι το μπολ μου. Αυτό δηλαδή πραγματικά φτιάχτηκε για μένα. Το τι yogurt balls, το τι porridge, τι oatmeal θα τρώω εδώ μέσα, είναι το μπολ της καρδιάς μου. Και παρεπιπτόντως, σας έδειξα που την Παρασκευή πήγα τα Adorables από το Παντοπολείο. Και κοιτάξτε, τώρα τα Adorables βρίσκονται μέσα στο Adorable. Είναι λες και φτιάχτηκε το ένα για το άλλο. Πραγματικά, κάποια στιγμή η Nutri πρέπει να κάνει collaborate με τη Foss Kitchenware. Το θα βγει φοβερό collaboration, είμαι σίγουρη. Κατερίνα Πινελόπη, αν βλέπετε αυτό το βίντεο ή η ιδιοκτήτης της Nutri, σκεφτείτε το λίγο. Θα γίνει φοβερό σουξέ. Μόλις βρήκα και αυτή την καρτούλα του Foss που ήταν μες στο κουτί, αλλά apparently έτσι όπως το άνοιξα μάλλον θα πέσει κάτω. Λέει, ευχαριστούμε που μας φέρνετε να βρούμε πιο κοντά στο όνειρό μας. Ελπίζουμε αυτό το πακέτο να φώτισε την ημέρα σας, Κατερίνα και Πινελόπη. Τη μέρα μου τη φώτισε σίγουρα, πιο πολύ και από τον ήλιο, πιο πολύ και από οτιδήποτε. Ειλικρινά εύχομαι τα καλύτερα για την εταιρεία σας, να πάτε μπροστά, πολλές επιτυχίες, πολλή δημιουργικότητα, να φέρετε και νέα προϊόντα και κάθε φορά να σας εξαντλούνται, να είστε out of stock. Για τώρα σας αφήνω εδώ με το unboxing του Foss. Και θα το ξαναπώ άλλη μια φορά όπως το έχω πει άλλες 100 φορές. Κατερίνα Πινελόπη, έχετε τον καλύτερο εξοπλισμό κουζίνας. Τα καλύτερα ποτήρια, κύπελα, πιάτα, μαχαιροπύρουνα, τα πάντα.
Την κουζίνα μου θέλω πραγματικά να τη στολίζω μόνο με τα δικά σας προϊόντα. Έχετε βρει το aesthetic μου, όπως νομίζω και το aesthetic πολλών ανθρώπων. Φτιάχνετε τον πιο όμορφο, ανθεκτικό εξοπλισμό κουζίνας. Αυτά από μένα. Πάω τώρα να φτιάξω ένα γρήγορο θρεπτικό πρωινό. Θα σας πάρω μαζί μου να το δείτε. Γιατί μετά έχουμε ορειβασία, μπόλικο περπάτημα στο βουνό, οπότε θα κουραστούμε. Και εκεί θα σας πάρω μαζί μου, αλλά δεν ξέρω πόσο πολύ θα τραβήξω, γιατί όπως θα το φαντάζεστε μάλλον θα είμαι κόκκινη, λαχανισμένη, ιδρωμένη. Όχι η πιο flattering εικόνα μου, αλλά δεν πειράζει, πλάκα θα έχει. See you in the kitchen! Λοιπόν, έφερα όλα τα απαραίτητα υλικά και πάμε τώρα μαζί να φτιάξουμε ρίζο κοφρέτες με φυστικό βούτυρο και σκόνη πρωτεΐνης. Είναι ακριβώς η ίδια συνταγή που είχα ανεβάσει και τις προάλλες στο Instagram. Αυτό θα φτιάξω και τώρα για να με γεμίσει, να με κρατήσει καλά μετά για το βουνό. Αρχικά θα βάλουμε 2 κουταλιές φυστικό βούτυρο. Τώρα δεν έχω μαζί με το δοσομετρητή, οπότε δεν ξέρω αν θα μπουν ακριβώς 2 κουταλιές της σούπας. Αλλά στο περίπου, ρε παιδί μου, να θα βάλω λίγο παραπάνω. Εδώ. Μετά, 1 σκουπ σκόνη πρωτεΐνης, βανίλια πάντοτε, είναι η μόνη σωστή απάντηση. Και παίρνουμε το κουτάλι με το φυστικό βούτυρο, να έχουμε τώρα κι άλλο εδώ. Και να κατέβουμε μέχρι να αποκτήσουμε αυτήν την κρεμώδη υφή που θέλουμε για να απλώσουμε στις ριζοκοφρέτες μας. Τώρα νομίζω έχω την εντύπωση ότι βγήκε πιο παχύρευστο την προηγούμενη φορά. Αλλά λογικά εντάξει, θα απλωθεί. Παίρνουμε τις 2 ριζοκοφρέτες μας ή τέλος πάντων ριβιθοκοφρέτες σε αυτή την περίπτωση. Και μισό λεπτό να σας φέρω πιο κοντά. Απλώνουμε το μείγμα μας πάνω στην κάθε μία. Έκοψα και ένα μήλο το οποίο θα βάλω τώρα έτσι όμορφα από πάνω. Το έκοψα σε λεπτές φέτες για aesthetic λόγους, αλλά και για να πάρουμε τις βιταμίνες και τις φυτικές ίνες. Οπότε κάτσα να τα βάλω έτσι όμορφα. Και είναι έτοιμο. Είδου το τελικό αποτέλεσμα και πάμε να το δοκιμάσουμε. Άψογες. Πάω να το τελειώσω και μετά ντυνόμαστε για το βουνό. Το έχουμε. Η θέα όμως είναι όλα τα λεφτά. Γυρίσαμε από το περπάτημα, πληθήκαμε, λουστήκαμε και τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε έξω να φάμε. Αυτό είναι το outfit, είναι και αυτό cropped, αλλά εντάξει προφανώς θα βάλω μπουφάν από πάνω, γιατί πραγματικά αυτή την εποχή έχεις το πρωί χειμώνα, το μεσημέρι καλοκαίρι και το βράδυ ξανακατεβάζει πολικές θερμοκρασίες, δεν ξέρω τι φάση, θα έχει παίξει εντελώς ο καιρός. Θα στολιστούμε με αυτό το καρμαστό και αυτά τα υπέροχα σκουλαρίκια. Σήμερα το πρόγραμμα έχει πιτόγυρο. Αυτή είναι τορτίγια με φαλάφελ και την πήρα και με διάφορα άλλα λαχανικά, ντομάτα και καρνίδι.
Φυσικά δεν γίνεται να μην σταματήσουμε ξανά για γλυκό. Πήγα το ίδιο παγωτό που είχα πάρει και χθες και έφαγα και 2 Adorables, τη γεύση Salted Caramel. Και ετοιμαζόμαστε τώρα για ύπνο. Αύριο πρέπει να ξυπνήσουμε νωρίς γιατί είναι μεγάλη μέρα. Θα με πάει η μαμά μου απευθείας με το αυτοκίνητο στη σχολή. Μετά από εκεί θα πάω στο γυμναστήριο, μετά κατευθείαν στη δουλειά. Οπότε θα γυρίσω στο σπίτι αργά το βράδυ. Και κάπου εδώ είναι και το τέλος του vlog μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εγώ απόλαυσα πάρα πολύ τη διαδικασία του να το τραβήξω όλο. Οπότε σας αφήνω κάπου εδώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Καληνύχτα και πολλά φιλιά!